Η Έλενα πες. Τι κάνεις? Καλά είναι. Τι κάνεις? Αυτές τις γράψεις για τη γυναίκα σου. Α, δεν έχω γυναίκα, τη χώρισα. Τη χώρισα. Ακούς, τη χώρισα. Αυτές τις γράψεις για εσάς. Στη Χριστίνα δώστες. Ορίστε. Δεν τις φοράω αγάπη μου, πάλι δεν τις φοράω εγώ. Γιατί? Δεν τις φοράω. Δεν φοράς καλτσόν. Κύριε Κώστα. Κάλτσες. Έλα ρε Μαρή, τώρα τι είναι αυτά τα πράγματα. Δικές σου ήταν οι κάλτσες και τις κάνεις δωρό. Δεν σου κάνουνε. Δικές σου. Σε πήρα από το παζάρι. Α, το παζάρι τις πήρες. Ναι, 50 λεπτά. 50 λεπτά. Σε παρακαλώ μην κλαις. Μην κλαις. Έχω έναν αδερφό να σε παντρέψω, τον θέλεις? Σου μιλάνε. Θα σε παντρέψω. Έχεις άντρα? Όχι, δεν έχω, ελεύθερη. Α, είσαι ελευθερή. Θα σε παντρέψω ή δεν θέλεις? Θα σε παντρέψω. Να μιλάς.